Κάτσε, να δούμε αν δεν έχει πει αυτό. Θα μας πει ο Αλέξης για ποιο λόγο αποφάσισε να παίξει μπάλα. Αρχικά είναι αυτό το λόγο. Ποιος ο λόγος που αποφάσισε να παίξει μπάλα. Όχι. Να σου απαντήσω. Απαντάω, έτσι. Λοιπόν, δεν θέλω να παίξω μπάλα. Απλά θέλω να αποκτήσω τη φυσική κατάσταση που σημαίνει να συμμετάσχω στην ομάδα, στις προπονήσεις της ομάδας. Τίποτα παραπάνω. Δεν έχω απέτηση, κύριε Γιάννη, να παίξω μπάλα. Ούτε βασικός, ούτε τίποτα. Λοιπόν, ούτε και σε αγώνα να παίξω. Δεν έχω τέτοια απέτηση. Εγώ θέλω, κύριε Γιάννη, να αποκτήσω τη φυσική κατάσταση. Να μπορέσω να κάνω προπόνηση με τον Άρη Βοχαϊκού, αφού με δεχτεί ο κύριος Ματζίνης, και να αποκτήσω τη φυσική κατάσταση. Ωραία. Γιατί διάλεξε τον Άρη Βοχαϊκού? Γιατί διάλεξε τον Άρη? Δεν τον διάλεξε. Κοίταξε. Και δεν πήγε στο Ζεβολακιό που είναι το χωριό σου. Ναι, άμα το πάρεις έτσι όμως, και ο Μπεσίρης παίζει στο Παποχαϊκό. Και τι έγινε, ο Μπεσίρης. Ο Ζεβολακιώτης παίζει στο. Την Κυριακή παίζει με τον Παποχαϊκό. Γιατί είπες θέλω να πάω στον Άρη. Ωραία, και ο Ταλαράς πήγε στην Πουλίτσα να παίξει το Ζεβολακιώτη. Και τι έγινε. Εσύ γιατί θέλω τον Άρη. Βασικά λόγω της φιλίας μου με τον Μάκη. Και με πήγε ο Μάκης στο γήπεδο. Έγινε πρόταση επίσημη. Επίσημη πρόταση δεν έγινε, αλλά μου είπε θες να έρθεις να μιλήσεις με τον κύριο Ματζίνη. Μου είπε ο Μάκης. Μια μέρα εδώ, τη Δευτέρα. Και έτσι έγινε το ταράδε. Με τον Άρη Βοχαϊκό. Τι προσδοκίες έχεις από την ομάδα? Εγώ δεν το βλέπω φιλόδοξο, Μάκη. Πώς δεν με βλέπεις φιλόδοξο? Αφού μου λες δεν θέλω να παίξω, θέλω να πάω να κάνω προπόνηση. Προπόνηση θέλω να κάνω, ναι, δεν σε καλύπτουν. Όχι ρε φίλε, γιατί πας σε μια ομάδα. Ρε φίλε, δεν μπορώ κύριε Γιάννη, όχι συγγνώμη για το φίλε, δεν μπορώ κύριε Γιάννη να παίξω. Δεν μπορώ κύριε Γιάννη να παίξω, γιατί είμαι μεγάλο σε ηλικία. Είμαι 36 χρόνων. Και αυτό είναι πολύ δύσκολο. 40 και 45 παίζουν. Ναι, είναι λίγο δύσκολο να παίξω αυτή τη στιγμή. Γιατί εγώ είμαι 36 χρόνια. Αν ήμουν στα 24, ναι, στα 25 χρόνια. Δηλαδή οι φιλοδοξίες σου είναι να πάνε να κάνεις προπόνηση. Οι φιλοδοξίες μου είναι να πάνε να κάνω προπόνηση. Ναι. Μάκη, έτσι θα βοηθήσει την ομάδα, Αλέξη, με το να κάνει προπόνηση. Μα θα το αποφασίσει ο Ματζίνης. Αν ο Ματζίνης μου επιτρέψει και μου δώσει το OK, μπες μέσα να παίξεις, θα κάνω τα πάντα να βοηθήσω την ομάδα. Εγώ στηρίζομαι στο Ματζίνη. Θα μ' αφήσει ο Ματζίνης να παίξω. Εγώ πιστεύω ότι θα αφήσει. Μακάρι. Και θα σου δώσουμε και ρόλο μες στην ομάδα. Ωραία, μακάρι. Εσύ που πιστεύεις? Το εύχομαι, κάνω τον σταυρό μου και ελπίζω πάντα γιατί είμαι καλό παιδί και βαδίζουμε, προχωράμε. Ναι. Σε ποια θέση εσύ πιστεύεις? Εγώ θέλω ή αμυντικός, κεντρικός αμυντικός ή τερματοφύλακας. Ένα από τα δύο. Έχεις κάποια γιατρούς για όλη αυτή τη ιστορία? Θα πάω να πάρω χαρτί, δεν σου είχα κανένα παρηγία. Αύριο θα πάω να βγάλω. Θα περάσω και από τον Μπουρνάρα τον καρδιολόγο εντός της εβδομάδας, της άλλης εβδομάδας και θα βγάλω χαρτί και από τον κύριο τον Κωνσταντινίδη, τον πνευμονολόγο. Με το άσμα στο... Θα μου δώσει χαρτί ο Κωνσταντινίδης. Θα το δώσω εγώ στον κύριο Ματζή. Αν σου πει ότι δεν επιτρέπεται, δεν θα παίξω. Λόγω άσματος. Δεν θα παίξω. Οπότε μπορούμε να βγούμε εκεί μια καριέρα χαλάει λόγω άσματος. Θα βγούμε. Ναι. Αλλά εγώ θα πάω χάρτη από τον κύριο Κωνσταντινίδη. Με παίρνει το λαμπάκι. Ωραία. Ότι κύριε Κωνσταντινίδης δίνει τη συγκατάθεσή του σαν πνευμονολόγος ότι μπορώ εγώ να συμμετάσχω στις προπονήσεις και να παίξω. Αν αποφασίσω μαζί του. Γιατί εγώ μαλακίστηκα τόσα χρόνια, Γιάννη, πήγανε χαμένα τα. Εδώ θέλω να σταθούμε, σε αυτό το κομμάτι. Ναι, παίζω. Στα χαμένα σου χρόνια. Στα χαμένα χρόνια. Μαλακίστηκα. Γιατί, Αλέξη? Γιατί είμαι μαλάκας, γι' αυτό. Και δεν είμαι χοντρομαλάκας επειδή δεν βαράω πολύ μαλακή, είμαι ψιλομαλάκας. Αν βάραγα πολύ μαλακή, θα ήμουν χοντρομαλάκας. Εάν παίξεις μπάλα... Σας απαντάω, κύριε. Εάν παίξεις μπάλα στον Άρη Βοχαϊκού, πρέπει να κοπεί, μαλακή. Να κοπεί, αυτό λέω. Αφού είμαι ψιλομαλάκας, άρα δεν θα βοηθήσει αυτό. Θα καταφέρει. Αν ήμουν χοντρομαλάκας, δεν θα βοηθήσει. Τη στιγμή που είμαι ψιλομαλάκας, θα βοηθήσει. Θα αντέξεις? Ναι, έλα ρε Μάκη, σήκω το όφιο ρε, αφού είσαι και λεβεντόπεδο ρε, το κινητό ρε να με πάρει ρε, μην το ακουμπάς κάτω ρε. Θα με παίρνει κανονικά ρε. Παίρνει Αλέξη, παίρνει η κάμερα, μην μιλάς πάνω. Συνεχίστε παρακαλώ τη συνέντευξη. Θα αντέξεις, να σταματήσεις εντελώς τη μαλακία. Εντελώς όχι. Ψιλομαλάκας θα είναι. Θα βαράω ελάχιστα.
Το ψιλομαλάκι στο είπε και ο Πετρίνιος όμως. Θες μην το πει, φίλε μου Γιάννη, ότι μπορώ να παίξω μπάλα, αν είμαι ψιλομαλάκης. Όχι την παραμονή του αγώνα. Όχι την παραμονή, όχι. Εννοείται. Μέχρι την Τετάρτη. Μπράβο, ναι. Ωραία. Τι άλλο, Μάκη. Άλλο θέμα. Θεωρείς ότι το Μαρτίνι καλό προπονητή ή θέλεις το Πετρίνιο? Όχι, θεωρώ ότι ο Μαντζίδης είναι πολύ καλός ο προπονητής. Η γνώμη μου. Δεν ξέρω τι κουτσάρισμα κάνει ακριβώς, σε τι στυλ, αλλά πιστεύω ότι είναι καλός ο προπονητής. Μπορεί να με βοηθήσει. Φήμες λένε ότι επέλεξε τον Άρη Βοχαϊκού και απέρριψε στην Ελλάδα Βέλου λόγω προπονητή. Όχι. Απλά η Ελλάδα Απλά το αλφα τοπικού έχει πολλές απαιτήσεις. Ο κύριος Βελέτη. Οι φήμες λένε ότι είπες ότι ο Ματζίδης είναι καλύτερος προπονητής και θα με βοηθήσει περισσότερο στην καριέρα μου παρά ο Βελέτζας. Δεν το παγώ. Φήμες το λένε αυτό. Το διαψεύδει δηλαδή. Άμα σου λέω εμένα. Νομίζω ότι η ομάδα, αν καταφέρεις και αποκτηθείς, μπορεί να σωθεί με τη βοήθειά σου. Εγώ άμα αποφασίσει ο κύριος Ματζίδης να με βάζει μέσα βασικό στα παιχνίδι, θα προσπαθήσω εγώ μόλις μου ό,τι μπορώ, μόλις μου τις δυνάμεις μάει, θα βάλω όλες τις δυνάμεις. Να σώσει την ομάδα. Μπράβο, άμα η ομάδα βρεθεί σε κίνδυνο σου, ουζε. Αλλά αυτό είναι θέμα Ματζίδη. Εγώ για να είμαι καλυμμένος Γιάννη θα πάω χαρτί από γιατρό. Να κύριε Ματζίδη, ο κύριος Κωνσταντινίδης μου δίνει τη συγκατάθεσή του. Δεν πάω ξέπαρκος εγώ, ξεκάλφωτος, να πάω στον κύριο Ματζίδη να με βάλει στην προπόνηση, γιατί άμα πάθω εγώ κάτι, κούφια η ώρα, όχι τόσο στο Μινεσότη, γιατί οι αποστάσεις εκεί είναι μικρές. Πέσω στο γήπεδο. Τι γίνεται μετά, Μάικ, φίλε μου Γιάννη, και Μάικ, άμα πάθω κάτι, γι' αυτό πρέπει να πάω χαρτί από γιατρό. Και από τον Μπουρνάρα, κύριε Γιάννη, και από τον Κωνσταντινίδη. Ότι ο Αλέξ, ότι να δώσουν τη συγκατάθεση και οι δύο γνωμάτες και οι δύο γιατροί, ότι ο Κούλα Αλέξ μπορεί να κάνει προπόνηση. Κανονικά. Ακούγεται ότι ο Ματζίδης δεν σε θέλει. Πού το ξέρεις. Ακούγεται μέσα στην ομάδα. Δεν με θέλει. Και το άκουσες εσύ. Ναι, και ότι σε θέλει ο πρόεδρος της Σαραφάτα. Μπορεί να σε περάσει ο πρόεδρος. Ο πρόεδρος ποιος είναι. Ο Τάκης της Σαραφάτα. Ο πρόεδρος εδώ, ο Τάκης. Μάλιστα. Ο γενικός αρχηγός, ο Σακάτης τι λέει. Και ο Φάνης μάλλον ότι δεν σε θέλει. Δεν με θέλει. Εγώ άκουσα ότι ο Σακάς είναι 50-50, είναι σε δύσκολη θέση. Ο Ματζίδης λέει όχι και ο μόνος που σε θέλει λέει είναι ο Σαραπάτα. Αλλά επειδή ο πρόεδρος έχει διαφορετική γνώμη, λέει, μάλλον θα τελειώσει η μεταγραφή. Αρκεί να σε περάσει λέει από κταίο. Ωραίος είναι. Δεν σου λέει. Θα το δεχτείς εσύ αυτό να περάσεις από κταίο. Εάν είναι αυτό ο τελευταίος όρος για να υπογράψεις συμβόλαιο να περάσεις από κταίο, θα περάσει. Άμα, τι λες. Αν φτάσεις στο θέμα σου, ότι περνάει ο Αλέξης από κταίο και υπογράψεις την ομάδα, διαφορετικά δεν τον παίρνει. Θα δεχτείς να περάσεις από κταίο. Από κταίο γιατί ρε. Για να υπογράψεις, να σε κάνει. Τι δηλαδή, κταίο τι να κάνει. Θα σε περάσεις, αναπάτας από κταίο. Από κταίο, εντάξει. Ξέρω μπορεί γιατί, μπορεί να δω. Οπότε ο τίτλος θα είναι αυτός. Αλέξης Θεό, με ερωτηματικό. Όχι, άμα είναι ο τίτλος αυτός, Γιάννη, θα μας πάμε με τις πέτρες. Όχι, εγώ λέω να μιλήσουμε σοβαρά, να συνεχίσουμε την κουβέντα σοβαρά. Ναι, εντάξει. Όχι, αυτό Τώρα τα γράφει, τα γράφει και το. Θα τα σβήσουμε εμείς αυτά. Είναι να μοντάρει τα πλάνα, θα το μοντάρουμε εμείς. Καλά σημεία να βάλουμε. Θα το μοντάρουμε. Τώρα γράφει, κανονικά, έτσι. Γράφει, εντάξει. Ωραία. Εντάξει. Δηλαδή, κάτσε, γιατί ο Μάκης μου είπε εμένα ότι ο γενικός αρχηγός που έχει το στυλ και του Προέδρου είναι ο Φάνης ο Σέρκας. Εγώ δεν ήξερα ότι υπάρχει και πρόεδρος. Δεν μου είχε πει εσύ δεν μου είχες πει Μάκη ότι πρόεδρος είναι ο Σαλαπάτας. Τώρα μου το λες. Τη Δευτέρα που πήγαμε στο Βραχάτι δεν μου το είπες. Όχι, δεν σου το είπα. Η αλήθεια είναι αυτή. Άρα, γιατί. Μου το πες θες. Η αλήθεια είναι αυτή. Εγώ το είπα εχθές. Εγώ το είπα εχθές, επειδή είδα την αντίδραση του προπονητή και θεώρησα σωστό μήπως ο πρόεδρος κάνει κάτι καλύτερο για να έρθει στην ομάδα. Εντάξει, ωραία.
Τελικά είναι ο Σαραπάτας, έχει θέση δηλαδή. Ο Τέχης. Πρόεδρος. Είναι πρόεδρος. Ναι. Αλλά πιο πάνω από τον πρόεδρο δεν είναι ο Φάνης ο Σάκας. Πιο πάνω από τον πρόεδρο δεν υπάρχει κανένας. Αν δεν υπάρχει, ναι. Ό,τι πει ο πρόεδρος θα γίνει στο Ό,τι τέλος. πει, μπράβο. Στείλω ότι αν υπογράψουμε να σε πάρω το καλοκαίρι τα δουλειά στα Βαρύκο. Αν υπογράψω. Μπορεί το καλοκαίρι ο Τάκης να σε πάρει και στη δουλειά στα Βαρύκο. Να βρίσκεται. Διαλέγει 6-7 παίχτες κάθε χρόνο από την ομάδα. Τα πιο γεροδεμένα παιδιά. Μπράβο. Δεν σε χαλάει. Να αποκτήσω κι εγώ μια δύναμη. Ναι. Να βελτιωθώ. Και το καλοκαίρι να συντηρήσει φυσική κατάσταση. Τόσο ώστε να με κλούβες και με αυτά. να με θέλουν και τα κορίτσια περισσότερο. Ναι. Και του χρόνου ίσως μπορεί να πάρεις και καμιά μεταγραφή. Ναι. Εάν είσαι καλός. Ναι. Μέσω Πετρινιώτη να φύγει για αυτό να πιο ψηλά. Μέσω Πετρινιώτη. Ναι, γιατί συνεργάζεται. Ο Χρήστος συνεργάζεται. Τι να θα μου πεις τώρα. Γιατί εγώ έχω φερθεί ωραία στο Χρήστο. Τι ακριβώς σου λέει για μένα. Έχει καλή γνώμη για μένα. Μπράβο. Έχει την καλύτερη γνώμη. Και να αγαπάει θα έλεγα. Αυτό ναι, αλλά το θέμα είναι ποδοσφαιρικά από εκεί και πέρα να του κάνει. Ποδοσφαιρικά τι λέει ο Πετρινιώτης. Για μένα. Δεν σε έχει δει. Μέρος. Αλλά επειδή συνεργάζεται με τον Άρη Βαχαϊκού, θα μπορέσει να κάνει κάποια κίνηση του. Αν είσαι καλός, ναι. Να μιλήσει, μπράβο. Να μιλήσει στο Ματζίδι. Όχι ρε. Με κάποια άλλη ομάδα για να φύγει Εάν πιο εσύ ψηλά. αποδώσεις, Εάν πάω καλά στον Άρη Βαχαϊκού, και τα καταφέρεις και το καλοκαίρι με τα Βαρύκο κάτω στα Λαπάτα. Αλλά τώρα που είπε ότι ο Ματζίδης δεν με θέλει, με προβλημάτισε. Έτσι ακούγεται. Δεν ξέρω, με προβλημάτισε. Κοίτα, μπορεί να μην είναι σίγουρο αυτό, έτσι. Όπως δεν ήταν σίγουρο το ότι εσύ διάλεξες τον Άρη Βαχαϊκού επειδή δεν ήθελες το Βελέτζα. Όχι, εγώ δεν μου κάτι με το Όπως είναι το ένα ψέμα, μπορεί να είναι και το άλλο. Ίσα-ίσα τηλέφωνο εγώ τον Βελέτζα, τη Δευτέρα το βράδυ, να με αναλάβει προσωπικά. Δεν το είπα να πάω στον Ελλάσβεν. Γιατί Του δεν λέω κύριε Χρήστο, να με αναλάβεις εσύ προσωπικά. Γιατί δεν λες στον Πετρινιώτη να σε αναλάβει προσωπικά. Τώρα τι να κάνω, αφού έχω πει στον Βελέτζα. Αφού σου είπε όχι. Δεν είπε όχι ο Χρήστος. Δεν είπε Είπε τη βδομάδα αυτή με φορτωμένος από την άλλη εβδομάδα. Μου είπε ο Βελέτζας. Είμαι κλεισμένος μου λέει αυτή τη βδομάδα. Ναι. Καλύτερος δηλαδή ο Βελέτζας από τον Πετρινιώτη. Όχι, ο Πετρινιώτης είναι καλύτερος. Και γιατί δεν λες του Χρήστο να σε αναλάβει. Θα δημοσιευθεί το Γιατί βίντεο. ο Χρήστος μπορεί, πηγαίνει Αθήνες, μπορεί να είναι Θεσσαλονίκη μια μέρα. Κάτσε, πόσα είναι κοντά μου ρε Γιάννη. Έχει υποχρεώσει. 3 προπονήσεις τη εβδομάδα θα κάνει. Ωραία. Ωραία, θες να το πω του Χρήστου Πετρινιώτη. Να, δηλαδή, αλλά αφού έχω πει στον Βελέτζα τώρα, Γιάννη. Εγώ ξέρω πάντως από τους κανονισμούς της ομάδας, του Άρη Βαχαϊκού, ότι απαγορεύεται να συμμετέχει σε οποιαδήποτε άλλη προπόνηση εκτός από της ομάδας. Δεν θα το μάθουν αυτοί, μωρέ, μυστικές προπονήσεις θα κάνει. Ναι, αλλά αυτά τώρα εδώ γράφονται και θα δημοσιευθούν. Όχι, δεν θα βάλει. Περίμενε ρε Μάκη, δηλαδή αν θέλω εγώ να αποκτήσω φυσική κατάσταση, δεν πρέπει να κάνω και ένα ατομικό πρόγραμμα. Εκτός από την ομάδα. Θα κάνεις ατομικό πρόγραμμα με την ομάδα. Όχι ρε. Με την ομάδα. Αλέξη, αυτό ρυθμίζεται. Θα σου κάνει ο Ματζίδης πρόγραμμα. Ο Ματζίδης χρειάζεται Εγώ τι λέω. Θα πηγαίνει στο Μανάβικο το πρωί 7 με 9 να το βοηθάει. Λοιπόν, άκου τι θα κάνω. Για να κάνουμε τα πράγματα ωραία. Πες εσύ Μάκη, στον προπονητή του Ματζίδη, να μ' αναλάβει ατομικά. Δηλαδή έχουμε τώρα Νοέμβριο. Να μ' αναλάβει Δεκέμβρης, Γενάρης, Φλεβάρης μέχρι μέσα Φεβρουαρίου. Να μ' αναλάβει ατομικά. Να μην παίξω στον Άρη Βαχαϊκού. Να μ' αναλάβει ο Ματζίδης. Θα είσαι ταυτόχρονα και στην ομάδα. Ναι, αυτό. Και μετά από 3 μήνες αν αποφασίσει να πω ότι μπορώ να παίξω. Αυτά. Τελείωσε η συζήτηση. Η συνέντευξη. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ.